Να σας καλωσορίσω στο κέντρο ελέγχου του μετρό. Είμαστε στο Σύνταγμα, περίπου 30 μέτρα κάτω από τη γη. Είμαστε στο χώρο που από εδώ γίνεται ο έλεγχος όλου του συστήματος και τη λειτουργία του μετρό. Εδώ 10 και 20 φεύγουν οι τελευταίοι σειρμοί από το Σύνταγμα από όλες τις κατευθύνσεις. Μετά αναλαμβάνουμε τη διακοπή του ρεύματος που χρησιμοποιούν οι σειρμοί για την κυκλοφορία τους και μπαίνουν στο τούνελ τα συνεργεία συντήρησης. Ο κόσμος νομίζει ότι το μετρό είναι μόνο την ημέρα. Και τη νύχτα είναι εξίσου σημαντικές τις δουλειές για να μπορεί να κυκλοφορεί με ασφάλεια την ημέρα. Καλησπέρα. Καλώς τα παιδιά. Καλά. Τι έγινε? Θέλω να σου πω, Βαγγελή, θα πας Σύνταγμα Μοναστηράκι γραμμή 3 παίζει επιθεώρηση. Απόψε, έτσι. Λοιπόν, ναι, εσύ και άλλο ένα άτομο. Θα το βγάζουμε μέσα. Τροχιά 2. Εντάξει. Θέλει Ανδρέα, πώς πάει? Καλά. Εντάξει. Δεν έχω κανένα πρόβλημα τώρα. Με λένε παππού γιατί είμαι μεγαλύτερος στην ηλικία στο τμήμα. Από τους αρχαιότερους, από τους πρώτους που ήρθαν εδώ σε αυτό το τμήμα. Και τελευταία έγινε και πραγματικός παππούς γιατί η κόρη μου έκανε ένα εγγονάκι. Η επιδομή είναι το τμήμα που τα κάνει όλα στην ουσία. Πραγματικός της σκοπός είναι να συντηρεί τη σιδηροτροχιά και γενικά τα συστήματα που υπάρχουν μέσα στο τούνελ που έχουν σχέση με την κίνηση του σειρμού των τρένων και με τη σιδηροτροχιά. Η ρουτίνα της δουλειάς είναι ως εξής. Από τη στιγμή που θα φύγουν από το αμαξοστάσιο των Σεπολίων εδώ που βρισκόμαστε, μέχρι να πάνε στον χώρο εργασίας, η ώρα πάει περίπου 1:30. Μέχρι τις 4:30 πρέπει να έχουν τελειώσει τις εργασίες και να παραδώσουν το σύστημα σε πλήρη λειτουργία. Στη συγκόλληση που γίνεται στις σιδηροτροχιές γίνεται στην ουσία χύτευση. Αν κάτι πάει στραβά εκεί στο καλούπι, θα πρέπει να κοπεί αυτό το σίδερο από την αρχή και να μπει μεγαλύτερο. Οπότε ο χρόνος που έχει οριστεί για να τελειώσει αυτή η εργασία δεν θα φτάσει. Άμα δεν ρωτήσει τον έμπειρο, ποιο θα ρωτήσει? Όταν τελειώνει τα νυχτερινά, επειδή είναι συνεχόμενα τα νυχτερινά μας, μετά έχουμε κάποιο πρόβλημα στο να συνηθίσει ο οργανισμός να κοιμόμαστε το βράδυ. Συνήθως κοιμόμαστε το πρωί πάλι. Λέω βέβαια και λόγω της συνθήκες που υπάρχει στο σπίτι, έτσι. Όταν έχεις παιδιά ή όταν είσαι μόνος ή όταν φεύγουν για διακοπές, κοιμάσαι. Οι 7 νύχτα είναι πολλές. Δεν μαζεύουν. Είναι πολλές οι 7 νύχτα. Και όταν είναι συνεχόμενα, το ωράριο είναι. Η φιλοσοφία που πέρασε σε αυτό το τμήμα από την ίδρυση της εταιρείας γενικότερα δεν ήταν δημοσιοϊπαλληλικό στυλ. Έτσι. Όλα τα παιδιά δουλεύουμε, όταν ξεκινήσει η βάρδια και δουλεύουμε με συνείδηση γιατί πρέπει να παραδώσουμε το πρωί, να πει η καρδιά που λέμε εμείς, να πει η βελόνα που είπε ο συνάδελφος προηγουμένως, να πούνε όλα αυτά τα πράγματα, να είναι στη θέση τους για να ξεκινήσει πάλι η διαδρομή του τρένου με τα 80 χιλιόμετρα με απόλυτη ασφάλεια. Ο ένας πρέπει να στηρίζει τον άλλον. Και αυτό πιστεύω ότι σαν τμήμα εμείς τουλάχιστον το έχουμε κρατήσει. Βέβαια, διαφωνίες και ένταση στο τμήμα υπάρχει, γι' αυτό και μας λένε και μαύρους εμάς. Επειδή είμαστε και από εδώ, μας λένε και λίγο άγριους. Γιατί σε κάθε απόφαση που παίρνουμε την παίρνουμε ομαδική. Λοιπόν, κύριοι, καλησπέρα. Έχουμε και λέμε. Λιάση σιδηροτροχιάς. Μπάμπατς 9970. Φωκάς και Σιάσος. Στο 11, Συγκρού. Αντικατάσταση κόλλησης. Στο Σειρμό, οι εξής. Όμηρος, Λιάτος, Τουμαράς, Αγγελίδης, Χιώτης, Πατσιοκώστας, Σπίνος, Καμαρίτης. Πήρα 2 καινούριους για να δείτε τι κάνουμε, έτσι. Λοιπόν, και έχουμε και την πεζή επιθεώρηση.
47 χαραγμένη πορεία με αναφορά για 42. Αποτέλεσμα 47, βλέπω λεπτό και ξεκινώ. Λαμβάνω λίγο στη λόγω από εξωτερικές 1-4. Λαμβάνω το λόγο. Από λόγω εξωτερικές 1-4, πορεία για 43 και έσοδο του χρόνου, έτοιμος. Καλώς βλέπω, βολεύει, αναμένει στον καθυστέρηση. Πες μου από τι αποτελεί το στεγμός. Το υποκριτή ΑΕΚ. Πήρα έτοιμος, 8.30 ο γυρισμός, από τη Λόκο 2-3, 4 πλατφόρμες. Καλώς σου βολεύει. Από το 2 και 4 οδηγίδες στεγμάτες της Πορεφαδίας, Λαϊκές Λάρδια. Καλώς καταλαβαίνεις το κέντρο. Δεν παραφορά γιατί φτάνει στο 2-2. Καλώς καταλαβαίνεις. Βρισκόμαστε στο γραφείο του υπευθύνου σταθμού, στο σταθμό του Σύνταγμα. Βραδινή βάρδια, το 10 το βράδυ, 6 το πρωί. Αυτή τη στιγμή, ενώ εμείς καθόμαστε εδώ πέρα, οι εργασίες του σταθμού τρέχουν. Συνεργεία κάτω, καθαρισμού, συντήρησης. Και εγώ εδώ, πριν από λίγο με μπήκα, αφού έχω ελέγξει τις άδειές τους και έχω κάνει τις απαραίτητες κινήσεις ώστε να είναι με πλήρη ασφάλεια κτλ. Όλες οι εργασίες που γίνονται. Ουσιαστικά το βράδυ επουλώνουμε τις πληγές της ημέρας, γενικά της λειτουργίας, και προετοιμάζουμε το σταθμό για την επομένη. Υπάρχουν μέρες, ειδικά στο Σύνταγμα, θα μιλήσω πιο πολύ για το Σύνταγμα, που λες άντε να φτάσει το πρωί, γιατί δεν την παλεύω άλλο, δεν έχει τίποτα. Αλλά υπάρχουν και μέρες που λες δεν καταλαβαίνεις τίποτα, γιατί τα συνεργεία είναι πραγματικά full. Δουλεύουν δηλαδή όχι 1 και 2, αλλά σε όλα τα μήκη του σταθμού. Απλά ναι, βαριέσαι. Δεν το κρύβω. Δηλαδή, μερικές στιγμές, αφού έχεις τελειώσει αυτά που να κάνεις, που είσαι εδώ πέρα για να κάνεις, που σε βάζει εταιρεία για να κάνεις τα πράγματα, μετά από ένα σημείο λες άντε, να ξημερώσουμε, να πάμε σπίτι να κοιμηθούμε. Εντάξει, θα το βρούμε κάτι. Επανέλαβε σε παρακαλώ, δεν έλαβα μήνυμα. Παραλαμβάνω, ο εξαιρετικός στο χώρο δεν λειτουργεί, δεν είναι ενεργοποιημένος. Καλώς, ευχαριστώ. Δεν έχει κάνει.
υπάρχει οπουδήποτε. Όλα κλειστά είναι. Είναι δύσκολη η νύχτα, αλλά όταν υπάρχει πενάκι, όλα ξεπερνούνται. Όταν υπάρχει καλή ομάδα συναδέλφων, περνάει η νύχτα ευχάριστα. άμα βρεις κάτι καλύτερο, αφήσεις. Τι θα κάνεις τώρα, τι θα κάνεις τώρα. Εδώ στο μετρό την ημέρα δουλεύουν μόνο γυναίκες. Άντρα την ημέρα δεν έχει. Η νύχτα είναι άντρες, έχει άντρες. Στην πρωινή και απογευματινή δεν έχει άντρες. Και παίρνουν λίγο παραπάνω λεφτά. Θα μπορείς μια και έξω πότε φτάνει. Άμα δεν δουλεύεις σε δύο δουλειές δεν φτάνουν. Όλοι πάμε δύο δουλειές πάμε.
Τόσα χρόνια δεν δουλεύει. Πριν 2 χρόνια είχα, τώρα έχω σταματήσει, έχω κάνει εγχείρηση κύριε. Δουλεύω κάποτε με το ποδοσφαίρο. Καμία φορά όλο το χρόνος μπορεί να είσαι κάπως. Δεν αντέχεις, δεν κάνεις. Εντάξει, είναι βαριά η νύχτα, δεν είναι τώρα εδώ που τα λέμε. Όλες τις μέρες τα ίδια δεν είναι. Εβδομάδα και μου αρέσει πολύ η νύχτα. Πιο γρήγορα και φαίνεται πιο ξεκούραστο. Έτσι το βλέπω όλα τα χρόνια. Εγώ είμαι από την Αλβανία. 8 χρόνια είμαι εδώ. Περισσότερα Αλβανία. Περισσότερα από Αλβανία. Η Αλβανία δεν είναι στην Ευρώπη. Πρέπει να είναι το κράτος να έχει σχέση με τις άλλες κράτες. Η Αλβανία δεν είναι. Εδώ πρέπει να κλείσω 15 χρόνια δουλειά. Να πάρουν εδώ συντάσεις. Εμείς που είμαστε Αλβανοί. Άμα είσαι Βορειοπυριώτης όπως είναι Χρήστος, δεν το χρειάζεται. Ανδρέα το γιο, τι να το βγάλα. Προς το μοναστηράκι. Πάμε προς το μοναστηράκι. Τι μ' αρέσει αυτό το επάγγελμα, η μοτζούρα, το σίδερο και γενικά η γραμμή, γενικά το τρένο με το σιδηρόδρομο. Εντάξει, τώρα η νύχτα σε επηρεάζει και στα νεύρα, ψυχολογία. Ό,τι τυχαίνει μέρες πας στο σπίτι και σου λέει μια κουβέντα η γυναίκα, τίποτα σοβαρό και τέτοια, το παίρνεις ανάποδα. Το ξενύχτη με ξεκουράζει. Το μόνο καλό είναι ότι είναι η ησυχία εδώ πέρα. Τη νύχτα, ας πούμε, δεν κυκλοφορεί. Κατά ό,τι να σ' αρέσει. Φεύγεις από την οικογένεια. Δεν συνηθίζεται, η νύχτα δεν συνηθίζεται. Η νύχτα είναι νύχτα. Οι συνάδελφοι, δόξα τω Θεώ, όλοι οι συνάδελφοι εδώ πέρα μέσα, τουλάχιστον αναπνέουμε τον ίδιο αέρα και ξέρει ο καθένας στα χνότα του αλουνού πλέον. Οι παλιοί τουλάχιστον και τέτοια, ξέρουμε ο καθένας που βαδίζει. Ξέρουμε που παρεξηγείται, ξέρουμε πού μπορούμε να το πειράξουμε, πού μπορούμε να μιλήσουμε λίγο πιο ελεύθερα, πού μπορούμε να είμαστε πιο συγκρατημένοι. Και τον ψυχολόγη στον άλλον, όταν έρχεσαι στη δουλειά, τον ψυχολογεί στον άλλον. Πώς θα του μιλήσεις, γιατί δεν ξέρεις τώρα τι κουβαλάει κι όλος απ' έξω όταν έρχεται. Αλλά προσπαθούμε τώρα όλοι όσοι ερχόμαστε εδώ πέρα μέσα, τα προσωπικά να τα αφήνουμε έξω από την πύλη του αμαξιασίου όταν μπαίνουμε. Πιο πολύ μέσα με τους συναδέλφους παρά με τις οικογένειες μας. Είναι πολύ, εντάξει, είμαστε πολύ δεμένοι σαν άτομα. Εντάξει, σε γενικές γραμμές η νύχτα δεν την καταλαβαίνεις πότε περνάνε, δηλαδή χάνεις και μέρες, χάνουμε και ώρα, όλα τα πάντα. Και αύριο να μου έλεγες ότι σε επαρχία να φύγω για επαρχία για κάτι άλλο, θα φύγω. Αλλά εγώ δεν υπάρχουν δουλειές, αναγκαστικά και εμείς παραμένουμε στον χώρο. Έχεις τα γυαλιά. Τι κουτάκι είναι αυτό. Άστα αυτά, άστα έχουμε εντολή μακριά από το χάρι. Εννοείται ότι από αυτές τις σχετικά βαριές εργασίες κάποιοι έχουμε δηλαδή προβλήματα δηλαδή με την μέση, εγώ προσωπικά έχω με το μηνίσκο. Γενικά υπάρχουν δηλαδή προβλήματα τώρα με αυτές τις βαριές εργασίες. Όνειρα βλέπει. Εγώ πολλές φορές δεν εκτροχιάζομαι. Η λογομοτίβα, ναι. Δεν θα ξεχάσω ποτέ την πρώτη φορά που είχαμε άτομο κάτω από σειρμό στο Μέγαρο Μουσικής. Όπου εκεί ήταν κάτι αδιανόητο για μας, γιατί ήταν η πρώτη φορά.
μας ειδοποίησε ο υπεύθυνος σταθμό ότι έχει πέσει άτομο κάτω από το σειρμό, κόπηκε το ρεύμα έλξης, να δούμε αν ο άνθρωπος που έχει πάθει αυτό το ατύχημα είναι καλά, να ειδοποιηθούν οι αρχές, να κοιτάξουμε ό,τι μπορούμε να κάνουμε καλύτερο. Την απόλυξη από Βάτρας είναι ένας νεαρός κάτω στο παγκάκι, είχε στο μπουβάν δίπλα και εκεί την ώρα σαλτάρει μέσα στη γραμμή. Με το που έσκασε μύτη ο σεισμός, πατάει το emergency, το μανιτάρι που λέμε ο οδηγός. Η αντίδρασή του ήταν ακαριαία, κυριολεκτικά ακαριαία και τον πήρε το τρένο από κάτω. Αλλά έσκασε στη μέση στη γραμμή. Μάλιστα τον άκουσε κάτω από τα πόδια μου που χτύπησε. Σκότωσε τον άνθρωπο με το πάτημα το μανιτάρι, μπήκε σχεδόν ο μισός σεισμός. Σχολάσουμε 6 ώρα, φεύγουμε από εδώ πέρα μέχρι να πάμε σπίτι, να πάει 6 και 4, 6 και 20, θα δούμε τα πρωινάδικα όλα. Κάνεις το ζάπινγκ και αυτά, θα πάει 7.30, 8, 8.30 για να σε πάρει. Το πρόγραμμα συγχρηματοδοτεί. Δυνατό, σύντομο έργο, αλλά πάρα πολύ επίκαιρο, με πάρα πολύ δυνατά μηνύματα για την εποχή μας. Το επέλεξα γιατί αγάπησα πάρα πολύ το ρόλο της ηρωίδας, της Ελένης. Ήθελα πάρα πολύ να τον ερμηνεύσω. Είχα να παίξω 3 χρόνια στη σκηνή και θέλησα κατά κάποιο τρόπο να επανέλθω με αυτόν τον τόσο δυνατό ρόλο. Πιστεύω ότι οι άνθρωποι βγαίνουν πολύ προβληματισμένοι από τη μια. Δηλαδή μπαίνεις μέσα στη διαδικασία να σκεφτείς αυτή, να συγκρίνεις τις απώλειές σου με άλλες μεγαλύτερες, αλλά βγαίνουν και πολύ πιο αισιόδοξοι.